Πάμε γήπεδο. Μαύρη θύελα. Πιστεύω θα είμαστε γουρλίδες. Θα το ανεβάσω μόνο αν κερδίσουμε αυτό το βίντεο. Πάω πρώτη φορά στο γήπεδο Καλαμάτας. Γενικά μου αρέσει πολύ το γήπεδο γιατί πορώνομαι, αλλά το έχω κόψει τα τελευταία χρόνια γιατί κάποια στιγμή θα τις φάω. Οπότε προσέχω για να έχω. Τι έτσι δεν θα πάμε πορωμένοι. Δεν κατάφερα δυστυχώς να μάθω κανένα σύνθημα και έχω στεναχώρια, αλλά θα μάθω μες στο γήπεδο. Πού είσαστε, ρε παιδιά? Έχουμε καλεσμένους σήμερα. Καλαματάρα. Το πιο ροζ ζευγάρι. Ήρθαν η Μπρατζελίνα της Ελλάδος. Εδώ, Καλαμάτα forever. Καλαμάτα, ολέ! Καλαμάτα, ολέ! Καταλάβαμε όλοι ότι είμαι πάρα πολύ γουρλού για την ομάδα μας. Δεν ξέρω ποιος το βλέπει το βίντεο, θέλω διαρκείας. Θέλω διαρκείας για του χρόνου. Στη Μαύρη Θύελα. Εκεί θέλω να κάθομαι όμως.